Παρήσακτη! Χέσατε στο βουνό μου! Τι είναι αυτό εδώ. Θα τιμωρηθείτε! Πού είναι ρε παιδιά. Εδώ βγήκε. Ω, γρήγορα φωνάξτε τον. Βοήθεια, βοήθεια! Ποιος είναι αυτός. Βρε, πού κάνε κάτι, φώναξε. Βοήθεια, ναι άντρε. Ποιον θα φωνάξετε, ποιον θα φωνάξετε. Κανένα πρόβλημα, κανένα πρόβλημα. Δεν πρέπει να βάλει παιδιά, Υπήρχε ένα πρόβλημα, αλλά το λύσαμε. Τώρα πάμε. Τώρα πάμε.